και ένας από την άλλη μεριά να το προκάλω. Πιάσε μάλλον την γύριση. Εγώ τι, εσύ να το από την μεριά. Έλα παιδιά, τόσο, μπράβο. Εγώ λέω παϊδάκια να σας πω. Δεν υπάρχουν φωτιά εδώ στο χαρτί. Όχι κρέμω. Δεν έφερα το κάνει εδώ. Ναι. Εκεί. Τώρα κατά το μισάει όμως. Λάδι να τη δει. Α, έτσι θέλει τώρα. Για να παίξει πολύ. Κάει το χαρτί γάμο το. Έχει ένα πυρανό, τέτοισε. Έχει ένα πυρανό, δεν παίρνει. Βάλ' το έτσι βέβαια από το εκεί, τον αναπτήρα. Να πάρει πρώτα και μετά το δίνουμε. Έχεις βάλει πολύ λάδι που χρειάζεται. Όχι, αποστόλη βάλω στη μέση. Εσύ θα γίνουμε πάλι. Εδώ, εκεί βάλε. Εκεί βάλε. Ωραία, θα πάρει τώρα. Τώρα θα πάρει. Του φάντε του μάνι. Μην μας πάρει φωτιά το χαρτί. Καλύτερα να το βάλεις με έναν αναπτήρα. Πήρε. Έλα, μπράβο ρε. Άρε Μπατζέλο, με την τέχνη σου. Είναι βαρύ Παντελή. Θα την τρακάρουνε τώρα, θα πες μαχίνι. Είναι βαρύ Παντελή. Είναι βαρύ. Έλα, σου λέω. Έλα, σηκώθηκε, πήγε. Όχι, μιλάω. Έχεις βάλει τουρμπίνα. Εσύ τι έγινε ρε. Εγώ το περίμενα να πέσει. Ούτε το τέσσερα. Φίλε, έχει πάει πάρα 50 μέτρα τώρα. Ρε Παντέλο καλλιτέχνη. Δεν το βάζουμε εδώ πέρα και μετά θα να γεμίσει. Κάει. Έχεσαι. Να μην είναι τώρα. Άρχισε να κάνεις καλά πρώτα. Να μην πάει πάλι κάτι. Κράτα να γεμίσει καλά, κράτα το. Και κάτω λίγο πάνω, κάτω λίγο πάνω. Ας το αφήσεις όμως. Ας το να γεμίσει καλά. Δεν αφήσεις, ας το να πάρει καλά φωτιά. Αφήσω. Αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό πάει πέρα φίλε. Κοίτα το άλλο που ανέβει. Θα του κάνει προκάλαση. Και την κόρη. Δεν είναι καθόλου άνω. Άντε ρε και του χρόνου σε καλά δε.
Grazie.